Δημιουργεί ένα προβάδισμα 3 πόντων, φτάνοντας πρώτη στο πρώτο τεχνικό time out με 8-5. Γιάννης Χαριτονίδης. Κακή υποδοχή από τον Σντόβιν. Ο Ζόμπολεμπέ αυτή τη φορά μπορεί και παίρνει τον πόντο με καλή επίθεση. 8-6 από τον Γάλλο. Και με το νούμερο 13 τώρα ο Αντώνης Κοντογιάννης, ο κεντρικός με ύψος 1,94, 29 χρονών. Στο σερβίς πάνω στον Παπαδημητρίου που αντέχει στην πίεση. Τόπελ περνά με πλασέ, είχε χαλάσει από εδώ και νωρίτερα. Ο Ζόμπολεμπέ ξεπερνά το διπλό στημένο μπλοκ του Γιώργου Σπεντιλάκη και του Κέρ Τόπελ. Εδώ ο Γάλλος διαγώνιος με ύψος 1,93. Θα πρέπει οπωσδήποτε να προσεχθεί ιδιαίτερα από τους παίκτες του γυμναστικού. Είδαν πολλά βίντεο αυτές τις ημέρες και μίλησαν αρκετά με τον Δημήτρη Ανδρεόπουλο, τόσο για τον Ζόμπολεμπέ όσο για τους υπόλοιπους παίκτες της Καλαμαριάς. Εδώ τους πιάνει στον ύπνο ο Μανώλης Δημητριάδης με τη δεύτερη παλιά και τα αριστερό του χέρι μειώνει στον πόντο. Και πάει και στο σερβές εδώ ο Πασαβόρος, το Απόλλωνα, πανέξυπνος Πασαβόρος. Ο Μανώλης ο Δημητριάδης, 24 ετών με ύψος 1,83. Για ποιον? Για τον Λεμπέ. Βέβαια είναι η αξιόπιστη λύση. Είναι εκείνος που ξέρει να σφυροκοπεί τον αντίπαλο. Έχει θράσος ο Γάλλος. Έχει εξαιρετικά ικανό σωματότυπο, αλλά είναι και ιδιαίτερα αποτελεσματικός με τη δύναμη και το μεγάλο επιτόπιο άλμα που διαθέτει ο Γάλλος, ιδιαίτερα εντυπωσιακός. Ο Τόπελ μπορεί, ο 4 αντιδρά στο μπλοκ. Έχει περάσει ο Αμερικανός διαγώνιος Λαμίας στην περιοχή της Καλαμαριάς. Ο Βντόβιν ο Ουκρανός το επισήμανε και ο πόντος πήγε στους φιλοξενούμενους που προηγούνται πλέον με 19. Μετά το 8-5 του γυμναστικού. Χαριτονίδης, Τόπελ, θέλει προσοχή. Βγαίνει η άμυνα εντυπωσιακά. Και προσέξτε την άμυνα που δουλεύει η Καλαμαριά. Κοιτάξτε πως τρέχουν όλοι τους. Αλλά αυτή τη φορά βρήκε την ευκαιρία ο Τόπελ, εφόσον η μπάλα του ήρθε κουτί θα λέγαμε, να μην αφήσει περιθώριο και να ισοφαρίσει σε 10-10. Ένα σημείο που διακρίνεται η ομάδα του Γιώργου Περσιανλή είναι η φιλοσοφία στην άμυνα και στην υποδοχή. Στην άμυνα πραγματικά είναι χάρμα ιδέστε, με πάθος πέφτουν κάτω όλοι τους. Ζούνε την κάθε στιγμή του παιχνιδιού. Είναι μια πάρα πολύ σκληρή και δυνατή ομάδα ο Απόλλωνας, που δεν εγκαταλείπει εύκολα. Δεν εγκαταλείπει εύκολα και σου τη φέρνει εκεί που δεν το περιμένεις. 10-11. Τόβιν. Δημήτρη, Τόβιν. Άσος, 27 χρονών ο Τόβιν. Με ύψος 2 μέτρα και 7 εκατοστά από την Κηφισιά. Για τη γραμμή κρούσης φέτος της Καλαμαριάς, που τη συμπληρώνει μαζί με τον Ζόμπολεμπέ και τον Τέσιτς. Τόπελ! Κέρ Τόπελ. Μια μπουκέ έκανε εκεί τη φάση. 11-12. Είπαμε ότι ο Ανδρεόπουλος περιμένει πολλά από τον κύριο που βλέπετε στην οθόνη σας. Με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής στην εθνική του ομάδα. Πολλές διακρίσεις. Πάρα πολλές. Μεγάλες εμπειρίες για τον Τόπελ. Στο Λος Άντζελες μένει. Για να δούμε. Νικηφορίδης παίρνει block out. Σηκώθηκε ο Σέφτικ με το Χαριτονίδη, όμως δεν κατάφεραν να περιορίσουν τον ιδιαίτερα αποτελεσματικό από το πρώτο σερβίς του αγώνα Στέλιου Νικηφορίδη. Εδώ τον βλέπουμε τον Νικηφορίδη.
Παπαδημητρίου, Άτσαλα παίρνει την υποδοχή κάπως εκεί. Ο Ρόλιες μπορεί, χτυπάει μπάλα στα μαλλιά ράστα του Ριζόμπολ Λεμπέ και στη συνέχεια έχουμε μεταφορά της μπάλας 11-13. Εκεί ο Ριζόμπουλος απορεί και ρωτάει τον πρώτο διαιτητή, τον κύριο Χεροθόδωρο, τι ακριβώς συνέβη. Δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να δούμε το replay, αλλά είναι έτοιμος με την μπάλα στα χέρια ο Ντάρκο Τέσιτς. Χαρτονίδης με Μανσέτα, χάλασε υποδοχή ξανά. Κοιτάξτε πως τρέχουν. Περνά την μπάλα ο Κοντογιάννης. Ο Τόπελ, ναι. Μία οβίδα από τον Αμερικανό. 12-14 γράφει το ταμπλό. Η διαφορά στους δύο σερβίρει ο Μπράγκο Ρόλιες. Πρέπει να προσάξει την υποδοχή του γυμναστικός και να δημιουργήσει ρήγματα στην υποδοχή της Καλαμαριάς. Νικηφορίδης πάει να περάσει το ύπουλο. Πλασέ το καταλαβαίνει και απλώνει το μακρύ του χέρι ο Σέφτικ. Δεν μπορεί ο Ριζόμπουλος, τριπλό καλωστημένο μπλοκ από Ζόμπολ Λεμπέ. Νικηφορίδη και Κοντογιάννη στερούν από τον Ριζόπουλο την εξέλιξη της φάσης. Με το Γάλλο τώρα να κατευθύνεται στο σερβίς. Πόσο ύπουλα χωρίς να το καταλάβουμε, η Καλαμαριά προηγείται με 3. Και άσος τώρα από τον Γάλλο. 12-16.